σεβασμό. Γιωργάκη με λένε. Γιώργα, ρε. Κάτσε Κυριακή Γιώργο. Πάρε μια κάρτα. Πάρε κάρτα. Κάτσε, αφού είναι πιο αυτοκλάσιο. Από καμιά γκόμενα. Αυτό να το κλασπάρω. Όπου θα το πάρω το βιβλίο. Τι μπορεί να λέει ρε Φούστη. Πες μου ότι έχεις καμιά από τα ίδια. Δεν θέλω τέτοια λέει. Γράφαλάς. Πού θα το βρούμε το βιβλίο, πού θα το βρούμε το βιβλίο. Εδώ είναι γραμμένο. Καταγεγραμμένο. Ναι, δεν θα το κάνεις. Θα το εκδώσεις. Έχω εκδώσει. Πώς η ζωή μου, Όλοι. Και από φυσικά. πόσα αποσυπητικά. Πόσα αποσυπητικά. Πολλά. Πάρα πολλά. Εμένα καλό μ' ακούγεται. Σαν καλό μ' ακούγεται. Ευτυχία, Γιώργα, ρε. Γιώργα ρε, γκλάς παλάστα είσαι. Έχει τίποτα. Σήμερα έχει Ποντιακά έχει σήμερα. Ήρθε να τη γυναίκα μου. Δουλεύεις Ξέρεις τι ωραία χορεύει. Δουλεύεις στον Γυναίκα, όχι είναι γαμπρός. Όχι ρε. Λοιπόν, θα ζουρβαθώ. Χωρίς να ξέρω να χορεύω, θα χορεύω. Έλα μωρέ σιγά. Με κανένα δυο ποτά κι εγώ μαθαίνω. Ω. Ξέρεις, πετάς. Μόνο φτάνει. Μόνο με κάνει. Έτσι ρε Φούστη. Γεια σου Γιώργα, ρε. Άρχοντα. Ευχαριστώ πολύ να περάσουμε. Να είσαι καλά. Και υγεία, Γιώργα, ρε. Να χαμογελάτε. Καλή επιτυχία. Να βρεις... Αυτό δεν, ακόμα δεν το φορολογήσατε. Όχι, όχι. Θα γαμηθούνε μετά. Θα γελάω, θα κατεβαίνω. Άρα, μπράβο. Να βρεις και καμιά καλή πόντια τώρα εκεί πέρα, ξέρεις. Ωχ, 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 ωχ. Γιώργα, ρε. Όλα είναι εδώ. Ένα σλόγγαν. Δώσ' το. Μπερεκέτη, βρε καλό στην Αττικέτη. Κέτη, βρε καλό στο Μπερεκέτη. Αυτό είναι, μπερεκέτη, μπερεκέτη. Έλα! Γεια σου Γιώργα ρε. Γεια σου, Γιώργο. Γιώργο, το νου σου. Εγώ πάντα έλεγα. Μ' αρέσει. Έτσι. Αυτή η Κέτη, δούλευε στη Λεμόνα, δεν ξέρω. Λεμόνα. Λεμόνα, ρε φίλε. Η Λεμόνα, Ήταν σε ένα μπαρ. η Λεμόνα έγινε ζυγός τώρα. Δεν ξέρω, αν μπορεί να κάνω και αυτό. Μπορεί. Να την τραγκάρεις από πίσω.